να κάνεις ένα φρογκστάν. Βασικά χωρίς παραλέτες. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ναι, μου το ζεστά μου, πού είναι μόνο χέρια. Να κάνουμε καρπούς. 10. 10. Απ' την άλλη. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πάμε τώρα μόνο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Νιώθω κουρασμένος, λογικό. Σε αυτό εδώ θα χρειαστούμε ένα λάστιχο. Άμα δεν έχεις λάστιχο θα σου δείξω μετά τι να κάνεις. Βάζεις εδώ. Κάνεις 1, 2, 3, 4, 5, 6. Τώρα κάνεις απλά μόνο κάτω. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Άμα δεν έχεις λάστιχο κάνεις απλά μπροστά έτσι. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Άμα έχεις κάνεις και άλλο. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5. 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 Τώρα πάμε να σου δείξω τη λαβή. Θα πιάσεις ή έτσι ή έτσι, όπως σε βολεύει. Να με βολεύει έτσι, οπότε έτσι. Κάτσε σε αυτή εδώ τη θέση, λίγο. Θα έρθεις, εμένα βασικά με βολεύει και έτσι και έτσι, λίγο πλαγιαστά. Όπως σε βολεύει. Πάμε να στα δείξω και λίγο κοντινά. Μπορείς ή έτσι και να σηκώσεις ή έτσι πλαγιαστά. Πλέον λίγο δεν βολεύει τόσο πολύ. Ή έτσι πως με βολεύει εμένα που είναι λίγο πλαγιαστά αλλά ίσια. Αφού βρήκες πόσο βολεύει, άμα είσαι λίγο πιο αργά στην κλαστενική, καλύτερα να πάρεις παραλέπτες αυτές εδώ. Από το τζάμπο, 2,5 ευρώ έχουν κάπου εκεί. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τώρα αφού έχεις κάνει ό,τι έχεις κάνει, θα πρέπει να μάθεις να βάζεις τα πόδια σωστά. Και έτσι με βολεύει και ίσια, θα πάω λίγο πιο πίσω, και ίσια και πλαγιαστά. Όπως ξυπνήσω. Αλλά πλαγιαστά μου πονάει εδώ πέρα, οπότε έτσι. Λοιπόν, θα σας βάλω λίγο από πλάγι για να σας δείξω πώς να το κάνετε και ναι, αυτό. Και τέλος στο βίντεο, τόσο εύκολο είναι. Βάζεις εδώ τα χέρια που σε βολεύουν. Ανεβαίνεις έτσι, βατραχάκι, φρόγκσταν και τα βάζεις στους ώμους. Γυρίζετε εδώ στους ώμους, τα γόνατα. Και κοίτα, το crop pose που θα τα μπερδεύετε λίγο, σας βάζω εδώ φωτογραφίες. Αυτό είναι το frontstand και αυτό είναι το frog pose. Το frog pose είναι κάπως έτσι. Είναι λίγο πιο πάνω, σαν κατακόρυφο βάζω. Okay. Πάμε, λοιπόν, έτσι εδώ. Βάζεις, σηκώσεις το πόδι, σηκώσεις και το άλλο. Καλύτερα να σηκώσεις πρώτα το δύναμο σου πόδι, για να στηρίζεις το καλό σου πόδι και μετά να σηκώσεις το καλό σου πόδι. Δηλαδή, ας πούμε, εμένα το δεξί μου πόδι είναι το καλό και το αριστερό το κακό. Μην σχολιάσετε τις κάλτσες. Μην τις σχολιάσετε. Οπότε, εγώ τι θα κάνω αυτό εδώ. Και για να μένεις, θα πας λίγο μπροστά τους ώμους σου. Και με τις παραλέτες και αυτό να πας λίγο μπροστά. Πιο μπροστά δηλαδή. Βάλω εγώ εδώ τα χέρια και θα μείνω εδώ. Και μένω. Έτσι. Πέφτω λίγο, αλλά μένω. Ωραία. Να σας δείξω και με τις παραλέτες μου. Βάζεις εδώ και κάνεις. Όπα. Κάναμε μια αλλαγή μέρους. Ήρθα σπίτι το Λάρισα. Πάμε να
σας δείξω τα tips για να κάθεστε μπροστά. Τώρα που έχουμε Κυπρό δεν χρειάζεται να ξεκινώ να την κάνουμε, πάλι καλά. Αν έχεις εδώ και κάνεις μπροστά. Ωραία, κάνεις μπροστά, μπορεί να βάλεις και εδώ για να κάνεις και εδώ. Αλλά πρέπει να βάλεις καλά τα πόδια, δηλαδή να μην τη βάλεις εδώ. Βάλεις εδώ. Να. Εδώ, κοίτα. Να, εδώ πρέπει να τα βάλεις. Δεν πρέπει να τα βάλεις εδώ. Αν θέλει να τα βάλεις εδώ. Οπότε τι κάνεις, τα βάζεις εδώ. Τα βάζεις και έτσι. Έγινε έτσι, μην το δοκιμάσεις. Οπότε τα βάζεις ή πάνω ή λίγο πιο κάτω. Να. Αυτό ήταν το βίντεο. Κουράστηκα, έφαγα και μια κρέμα βανίλια. Και γι' αυτό κουράστηκα λίγο. Αυτό είναι το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο tutorial βίντεο. Ό,τι να. Αλλά πρωτού κλείσω, κάνε ένα subscribe στο main κανάλι και ένα subscribe σε αυτό το κανάλι. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye! Λοιπόν, πιάσεις έτσι, βλέπει, το ξέρω τι θα γίνει, το ξέρω, αλλά τέλος πάντων.